Γεια σας, γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε τον απόλυτο μεζέ. Θα φτιάξουμε μπουγιουρντί. Εύκολη συνταγή, απλά υλικά. Πάμε να σας τη δείξω. Λοιπόν, θα χρειαστούμε πύληνα σκεύη. Αν δεν έχετε τέτοια σκεύη, μπορείτε να τα βάλετε σε μία λαδόκολλα, σε ένα αλουμινόχαρτο και να το τυλίξετε. Το ίδιο πράγμα γίνεται, έτσι. Να έχουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι, και πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το τα μπουγιουρντί μας. Όπως βλέπετε, εγώ έχω 3, θα ξεκινήσω με αυτά τα 2 και θα δούμε. Λοιπόν, έχουμε σαν βάση τυρί φέτα, εντάξει. Βάζουμε μία στρώση κάτω, η φέτα είναι κομμένη σε κυβάκια. Θα βάλουμε ντοματούλα. Πιπεριές. Λίγες φλωρίνης για γεύση. Κόκκινη πιπεριά για χρώμα. Λίγο τυράκι που λιώνει, είτε γραβιέρα είτε κάποιο τυρί που λιώνει, έτσι. Πιπερίτσες ξανά κίτρινες, είναι στη δική σας την κρίση τι πιπεριές θα βάλετε, μπορείτε να βάλετε μόνο πράσινες, εντάξει. Και τέλος θα κλείσουμε με τριμμένο τυράκι. Το πρώτο μας είναι έτοιμο. Δεν το έχω βάλει ακόμα. Θέλουμε πιπεράκι, θέλουμε αλατάκι, λίγη ρίγανη, θα το βάλουμε μετά. Έτσι, πάμε να συνεχίσουμε εδώ. Να φτιάξουμε ένα πιο μεγάλο. Ντοματούλα. Πιπερίτσες. Τυράκι που λιώνει για νοστιμιά. Θα σας γράψω αναλυτικά τα υλικά και σε κάρτες στην αρχή του βίντεο, αλλά και κάτω στην περιγραφή, οπότε μην αγχώνεστε, θα σας δώσω τα υλικά αναλυτικά. Λοιπόν, έτοιμο και αυτό. Και τώρα πάμε να φτιάξουμε και το μεγάλο το πύληνο. Έτσι, δεν θα γεμίσει, απλά θα χρησιμοποιήσουμε όλα τα υπόλοιπα που έχουμε κόψει. Εφόσον λοιπόν τα ετοιμάσαμε, θα βάλουμε λίγο λαδάκι. Φρέσκο τριμμένο πιπέρι.
Δεν θα βάλω αλάτι, γιατί η φέτα μας είναι ήδη αλμυρή. Εάν επιλέξετε και κάποιο τυρί το οποίο είναι αλμυρό, δεν θα χρειαστεί να βάλετε. Εάν όμως πάλι θέλετε, μπορείτε να βάλετε εσείς το δικό σας. Λοιπόν, φρέσκια ρίγανη. Εάν δεν έχετε, βάζετε ξερί. Λοιπόν, κλείνουμε. Μην το φοβάστε καθόλου, θα κάτσει έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, και ψήνουμε περίπου 25 με 30 λεπτά να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Αυτό δεν θα το κλείσω επίτηδες για να το δείτε πώς θα γίνει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Μπορείτε να το φτιάξετε κι εσείς, είναι πανεύκολο. Φίλες και φίλοι, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε